Καλησπέρα παιδιά, τόσο εδώ, τι κάνετε, πως είστε, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο ή βασικά τελευταίο επεισόδιο του Hollow Knight, φινάλε δηλαδή. Σε αυτό το βίντεο θα πάω απευθείας να σκοτώσω το Hollow Knight, αλλά πρώτα θα πάω σε μια περιοχή που την είχα αφήσει και βρήκα κατά βάθος τον τρόπο που πώς θα μπω μέσα στην πόρτα. Οπότε αν τα λέμε εκεί πέρα σε λιγάκι και μετά πάμε να σκοτώσουμε το Hollow Knight. Έφτασα στην περιοχή, άνοιξα την πόρτα που ανοίγει μόνο άμα κάνεις μπλε τη ζωή σου. Παρένθεση. Τώρα θέλω να δω τι έχει. Κατά βάθος φαίνεται λίγο επικίνδυνη, αλλά ταυτόχρονα ωραία. Αλλά εντάξει. Δεν ξέρω τι θα μπορούσε να μου δώσει εδώ μέσα. Έχει και πολλά σημεία που μπορώ να πάω. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Τώρα που το εξερευνώ θα καταλάβω τι είναι και δεν μπορούσα να μπω και πριν. Οκ. Λογικά κάτι θα έχει. Προς το παρόν βλέπω ότι κατεβαίνω στα μάτια κάτω. Οκ. Αριστερά ή δεξιά, κάτι τέτοιο. Ωραία. Και... Οκ. Item. Και με πέταξε έξω. Τέλεια. Αυτό ήταν. Γι' αυτό το item μπήκα. Μάλλον ναι. Τέλος πάντων, το έκανα και αυτό. Ήταν ένα πάρα πολύ μικρό σημείο. Δεν είχε κάτι ιδιαίτερο. Πήρα απλά ένα item. Νόμιζα ότι είχε κάτι παραπάνω αυτό το σημείο της περιοχής. Τώρα πρέπει να ανεβώ πάνω και να πάω στο ποσάκι. Οπότε τα λέμε στο main area στην αρχή του παιχνιδιού. Γιατί από εκεί πέρα θα αρχίσω να πηγαίνω προς τον boss. Τα λέμε. Ωραία, φτάσαμε. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση τώρα το μόνο πράγμα που έχω να κάνω είναι να πάω απλά να το εξωτώσω. Νιώθω λιγάκι περίεργα το ότι επιτέλους τελειώνω το playthrough. Θεωρητικά του Hollow Knight και είναι και το πρώτο μου κιόλας. Θα υπάρξουν κι άλλα συνέχεια και απλά θέλω να δω τι άλλα παιχνίδια θα αποφασίσω να βάλω στο κανάλι. Βασικά ένα πράγμα που είπα, σχεδόν όλα θα προσπαθήσω να τα κάνω σειρά, έτσι ώστε να έχω διάφορα playthrough από διάφορα παιχνίδια και γνωστά και μη γνωστά. Αλλά αν είναι, πάμε να τελειώσουμε αυτό που αρχίσαμε ή τουλάχιστον που άρχισα εγώ. Το game ήταν δύσκολο σε αρκετά σημεία και ελπίζω να έχει μεγάλη δυσκολία εδώ πέρα μέσα. Ωραία, έσπασε και η πόρτα. Οπότε δεν έχει τίποτα άλλο. Λογικά έχει και άλλα πράγματα να μου προσφέρει το game, αλλά αυτά θα τα κοιτάξω στο μέλλον, άμα χρειαστεί. Δηλαδή, αν είναι στο μέλλον να το ξανατρέξω το game και να δω τι άλλο μπορεί να μου προσφέρει, κάτι πιο δύσκολο, πολύ πιθανό να το κάνω. Και με αυτά τα item θα μπω κιόλας. Ξέχασα να κάνω κάτι, upgrade, επιστρέφω και ναι, επέστρεψα.
Κατέβηκα κάτω για να κάνω το nail μου upgrade που το είχα ξεχάσει και είδα και πολύ σημαντικό κιόλας. Έπρεπε να τρέξω πίσω. Ωραία, δεν πειράζει. Το έχω. Πάμε μέσα. Τώρα θα σταματήσω να μιλάω για να βγει το fight. Αλλά για την ώρα είναι πανέμορφο αυτό που βλέπω. Που το δείχνει φυλακισμένο με τις αλυσίδες. Οπότε σταματάω να μιλάω. Ας αρχίσει η μάχη. Boss. Πώς απορροφούσα τις σφραγίδες, πρέπει τώρα να απορροφήσω το ίδιο το boss. Η ειρωνία είναι ότι το σκότωσα από την πρώτη. Ήταν τόσο εύκολο. Τέλος πάντων, cutscene λογικά τώρα. Σταματώ να μιλάω πάλι. Και αυτό ήταν το τέλος. Περίμενα περισσότερα από τον boss. Για κάποιο λόγο δεν ήταν τόσο δύσκολο. Λοιπόν, θα αφήσω λίγο τους τίτλους να περάσουνε. Εσείς δεν θα δείτε τώρα τους τίτλους τέλους. Να δω αν υπάρχει κάτι στο τέλος. Θα το κάνω μοντάζ, πολύ απλά. Και αυτό ήταν από ό,τι φαίνεται. Δεν είχε κάτι ιδιαίτερο. Τέλος πάντων. Έχει αυτό. Αυτό είναι ένα mini quest που έκανα μόνος μου χωρίς να το δείτε. Με το μαντάρι. Και από ό,τι φαίνεται στο τέλος του παιχνιδιού. Ναι. 105%. Το timing αρκετά καλό για αυτό που έπαιξα και για το πόσες ώρες έπαιξα. Ξεκλείωσε και το επίπεδο δυσκολίας από ό,τι βλέπω. Γενικά έχει πάρα πολλά πράγματα. Οπότε μάλλον αυτά. Δεν έχει κάτι άλλο τώρα να μου προσφέρει το game. Λοιπόν,
Αυτό ήταν το game. Και αυτό είναι το Hollow Knight. Λογικά το save μου υπάρχει ακόμα. Λογικά. Οκ. Με τις ώρες που έχω, με τα πάντα που έχω, απλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί να κρατήσει save σε αυτό το παιχνίδι. Θεωρώ ότι τώρα θα έπρεπε να μου γράφει κανένα New Game Plus, αλλά μάλλον το Plus είναι αυτό που πεθαίνω μια και καλή. Τέλος πάντων. Δεν έχει κάτι άλλο να μου προσφέρει για την ώρα, εκτός αν βρω κάτι στο ξεκάρφωτο και επιστρέψουμε για κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, αυτά από μένα. Ήμουνα ο Τάσος, σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe, να πατήσετε το καμπανάκι για να βλέπετε ειδοποιήσεις. Φινάλε επεισόδιο του Hollow Knight. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια. Γεια σας.